σε έναν κόσμο που συνεχώς ανακαλύπτεις νέα πράγματα και θέλεις να ξέρεις τα πάντα, μπες στον κόσμο του infokids.gr για γονείς και παιδιά που ξέρουν. Ένα φρεσκοβαμμένο σπίτι ανεβάζει τη διάθεση και την ψυχολογία μας. Και μιας και η άνοιξη είναι η κατεξοχήν εποχή της ανανέωσης, τώρα είναι και η καλύτερη ευκαιρία για να βάψουμε το σπίτι μας. Φυσικά, μια τέτοια δουλειά χρειάζεται προγραμματισμό και οργάνωση. Γι' αυτό και εμείς, εδώ στο infokids.gr, όταν αποφασίσαμε να ανανεώσουμε τα γραφεία μας, απευθυνθήκαμε στους ειδικούς, που δεν είναι άλλοι από τη Vivechrome, τη νούμερο 1 εταιρεία χρωμάτων στην Ελλάδα, η οποία όχι μόνο διαθέτει τα καλύτερα προϊόντα για το βάψιμο του σπιτιού μας, αλλά και μέσω των υπηρεσιών και των εφαρμογών της, κάνει την όλη διαδικασία παιχνιδάκι. Δείτε πως άλλαξε ο χώρος μας μετά το βάψιμο των γραφείων και επωφεληθείτε από τις συμβουλές της κυρίας Ξένιας Μητροφάνη, η οποία μας μίλησε για το τι πρέπει να κάνουμε πριν και μετά το βάψιμο του σπιτιού, αλλά και το τι πρέπει να προσέξουμε στα χρώματα που θα επιλέξουμε. Ποια είναι τα must χρώματα για φέτος, τι μας προτείνει η Vivechrome για το σπίτι? Η Vivechrome, όπως κάθε χρόνο, έτσι και φέτος, έχει λανσάρει το νέο κατάλογο Colors 2018, όπου μέσα μπορείτε να βρείτε όλες τις προτάσεις μας. Το χρώμα της χρονιάς για εμάς φέτος είναι το Hardwood, είναι η καρδιά του ξύλου, που είναι ένα πολύ ζεστό χρώμα, είναι η απόχρωση αυτή. Μπορεί να χρησιμοποιηθεί σε πάρα πολλούς χώρους, από τείχους μέχρι και έπιπλα. Στο έτυπό μας μπορείτε να βρείτε πάρα πολλές προτάσεις για όλους τους χώρους του σπιτιού, από το παιδικό δωμάτιο μέχρι το σαλόνι, την κρεβατοκάμαρα, ακόμη και προτάσεις για το εξωτερικό του σπιτιού σας. Οικολογικά, ακριλικά ή πλαστικά χρώματα. Τι να διαλέξει κάποιος που θέλει να βάψει το σπίτι του? Η Vivechrome είναι πολύ ευαίσθητη σε αυτό το κομμάτι και είναι η νούμερο 1 εταιρεία οικολογικών προϊόντων στην Ελλάδα. Τα πλαστικά χρώματα είναι χρώματα εσωτερικής χρήσης, όπου εδώ το κορυφαίο προϊόν για μας είναι το Neopaleco. Τα ακριλικά χρώματα είναι εξωτερικής χρήσης με το κορυφαίο Vivecryleco. Πώς μπορεί κάποιος να διαλέξει χρώματα για το χώρο που θέλει να βάψει? Η Vivechrome, που είναι αυθεντία σε αυτό, σου προσφέρει πολλά εργαλεία που σε βοηθούν να επιλέξεις χρώμα για το χώρο σου. Αρχικά, υπάρχει το Vivechrome Visualizer App, που μπορείς να το κατεβάσεις στο κινητό ή στο tablet σου και να δεις ζωντανά το χώρο στο χρώμα που θα ήθελες να το βάψεις. Επίσης, έχουμε πάρα πολλά έντυπα τα οποία σου δίνουν ιδέες για όλους τους χώρους του σπιτιού. Έχουμε την υπηρεσία δωρεάν διακοσμητή που έρχεται στο χώρο σου και σου προτείνει λύσεις και ιδέες γι' αυτό. Και έχουμε επίσης και τη νέα μας βεντάλια Color Palette με πάρα πολλές αποχρώσεις και διαφορετικές επιλογές. Τέλος, μπορεί κάποιος να επισκεφτεί το site μας στο www.vivechrome.gr και το κανάλι μας στο YouTube. Τι πρέπει να κάνει κάποιος πριν βάψει ένα δωμάτιο? Αρχικά πρέπει να μετρήσετε τις επιφάνειες του χώρου και με τον υπολογιστή χρώματος που θα βρείτε μέσα στο site της Vivechrome μπορείτε να βρείτε τα λίτρα που θα χρειαστείτε. Επίσης, μπορεί να σας βοηθήσει και από το χρωματοπολείο που θα προμηθευτείτε τα χρώματά σας. Αφού βρούμε την κατάλληλη απόχρωση από τη βεντάλια Color Palette της Vivechrome, μπορούμε μετά να πάμε στο κοντινό μας χρωματοπολείο με προϊόντα Vivechrome και να το προμηθευτούμε. Επιστρέφουμε στο χώρο μας, συγκεντρώνουμε τα αντικείμενα στο κέντρο του δωματίου και τα καλύπτουμε με ένα νάιλον, παίρνουμε χαρτόνι και καλύπτουμε όλο το δάπεδο και με χαρτοτενία τυγών σοβατεπί, διακόπτες, αλουμίνια και πόρτες. Τι χρώμα να διαλέξει κάποιος που θέλει να βάψει το σπίτι του, για το παιδικό δωμάτιο, την κουζίνα, το σαλόνι ή το γραφείο του? Η επιλογή του χρώματος είναι για μένα κάτι πολύ προσωπικό. Θα εστιάσω περισσότερο στο παιδικό δωμάτιο. Υπάρχουν λοιπόν γονείς που επιλέγουν ένα λευκό δωμάτιο γιατί θέλουν να βάλουν πάνω χρωματιστά αντικείμενα και να στήσουν ένα ωραίο καμβά πάνω σε αυτό. Υπάρχουν γονείς που επιλέγουν τα πολύ έντονα χρώματα γιατί θέλουν να διεγείρουν τη φαντασία των παιδιών τους. Και θα ήθελα να σου δείξω και μερικά δωμάτια που έχουμε στο φυλάδιο της Vivechrome, που έχουν έντονα χρώματα και κάποια stencil. Να συμπληρώσω αυτό ότι μέσα στο site μας θα βρείτε ένα link που μπορείτε να κατεβάσετε δωρεάν stencil και να τα χρησιμοποιήσετε για να κάνετε σχέδια στους τοίχους σας. Και να επιστρέψω να σου πω ότι έχουμε και κάποια θεματικά δωμάτια, όπου μπορείτε να τα βρείτε στις σελίδες μας και να πάρετε ιδέες και να εμπνευστείτε από αυτά. Μετά από πόση ώρα μπορεί να μπει κάποιος σε έναν φρεσκοβαμένο χώρο? Σε ένα παιδικό δωμάτιο, για παράδειγμα, μπορεί το παιδί να κοιμηθεί το ίδιο βράδυ? Φυσικά και μπορεί να κοιμηθεί το ίδιο βράδυ. Ο χρόνος επαναβαφής που προτείνουμε εμείς είναι 2 με 2,5 ώρες, από το πρώτο στο δεύτερο χέρι. Θεωρητικά, την ίδια ημέρα, αν υπάρχουν οι κατάλληλες συνθήκες, δεν υπάρχει υγρασία και αρίζεται σωστά ο χώρος, μπορεί το παιδί να κοιμηθεί την ίδια ημέρα στο δωμάτιό του. Πώς μπορεί κάποιος να καθαρίσει ένα τοίχο χωρίς να επηρεάσει το χρώμα του? Στη Vivechrome, όλα μας τα χρώματα είναι πλενόμενα. Με ένα σφουγγαράκι και ένα ήπιο καθαριστικό, μπορείς να καθαρίσεις τον τοίχο σου. Θα ήθελα εδώ να σας πω όμως για το νέο προϊόν που καλωσορίσαμε στην οικογένεια της Vivechrome, που είναι το Neopal Ultra Resist. Είναι προϊόν κορυφαίας αντοχής, πλενόμενο, έχει τεχνολογία απόθεσης λεκέδων και είναι υδρόφοβο. Κάθε πότε πρέπει να βάφουμε ένα σπίτι? Δεν υπάρχει σαφής απάντηση σε αυτό. Ο κάθε χώρος έχει τις δικές του ανάγκες. Για παράδειγμα, το παιδικό δωμάτιο έχει μεγαλύτερες ανάγκες σε σχέση με έναν άλλο χώρο του σπιτιού. Αλλά εγώ θα εστιάσω και σε κάτι διαφορετικό, ότι
Για μας το χρώμα σημαίνει και κάτι. Σημαίνει διαφορετικές περιόδους στη ζωή μας. Για παράδειγμα, όταν πηγαίνουμε φοιτητές, όταν πάμε να συγκατοικήσουμε με τον σύντροφό μας, όταν παντρευόμαστε. Γενικότερα, το χρώμα για μένα είναι χαρά και το συνδέω με πράγματα διαφορετικά στη ζωή μας.